Μόλις είδε τη Λόλα με τον ηθικό πριν από το γάμο. Και τι. Καλά είναι γρουσουζιά, δεν το ξέρεις. Όχι, εμείς αυτό οι Εβραίοι δεν το έχουμε. Συγγνώμη, παιδιά, αλλά δεν φταίει η γρουσουζιά. Άλλο πράγμα φταίει. Ότι η Λόλα είναι δειλή. Είναι μεγάλη απόφαση το να παντρευτείς, είναι δύσκολο. Είναι απόφαση. Τι λες καλέ. Για μένα είναι το μεγαλύτερο όνειρο της ζωής μου. Τώρα να έρχονταν ο Νίκος να μου ζητούσε να με παντρευτεί, θα το παντρευόμουν αμέσως. Γιατί σε βούρλο γι' αυτό. Στο δικό μου γάμο πάντως δεν έφερε καμία γρουσουζιά. Γιατί σε είδε ντυμένη νύφη ο γαμπρός. Εγώ ήμουν ο γαμπρός. Πολλοί κόσμος μαζεύτηκε, έτσι. Μέχρι και κάμερες του πρωινού καφέ, χαμός. Ναι, πήρε πολύ δημοσιότητα αυτός ο γάμος. Και δυστυχώς κινδυνεύει καταστραφή. Μη μου λες τέτοια. Μα τι σου λέω, δεν βλέπεις. Η Λόλα έχει αρχίσει εντυπωσιακά. Δεν μου λες, ρε Πάνο, λες αυτό να επηρεάσει τις πωλήσεις του Μίστερ. Βέβαια, σίγουρα. Δώσε μου ένα σημάδι, δώσε μου ένα σημάδι. Δεν υπάρχει καλύτερο promotion και διαφήμιση από το να στείλει διευθύντρια τον πρόεδρο στην εκκλησία. Έχεις δίκιο. Μα ίσως να το κάνει και επίτηδες η Λόλα για να τονώσει τη διαφήμιση του περιοδικού. Λοιπόν, από τότε που έγινες πλούσιος, άρχισε να σκέφτεσαι πιο έξυπνα, βλέπω, Σωστός ο παίκτης. Γεια μας. Γεια μας. Παρακαλώ την προσοχή σας. Για ακούστε με λίγο. Ας πιούμε όλοι και ας γλεντήσουμε μέχρι να έρθει η νύφη. Σωστά. Να πιούμε όλοι, να το διασκεδάσουμε, γιατί προβλέπω ότι θα είμαστε θεατές στον πιο βαρετό γάμο της δεκαετίας. Ας χορέψουμε τότε καλά. Παιδιά, συγγνώμη, έχω ιδέα. Αν θέλετε, μπορώ να σας κάνω εγώ ένα πολύ ωραίο strip show. Ναι! Όπα. Σταματήστε, γιατί έχω μια καλύτερη ιδέα. Τι έγινε και μου το χαλάς? Βρισκόμαστε σε εκκλησία, σωστά. Υπάρχουν και ένα σωρό καλεσμένοι. Υπάρχει και παπάς. Τζούλια. Ναι. Τι θα λέγεις να παντρευόμασταν εμείς οι δύο? Δεν νομίζω ότι με καταλάβατε, κυρία μου. Ο Γρηγόρης είναι ένας επικίνδυνος ασθενής. Μιλάτε σοβαρά. Ο Γρηγόρης επικίνδυνος ασθενής. Ας γελάσω. Καλά, τι επικίνδυνο έχει ένας άνθρωπος που λέει όλη μέρα «Να Λόλα, ένα μήλο». Κοιτάξτε, πρέπει να γίνουν και κάποιες εξετάσεις. Α, το έπιασα το υπονοούμενο, να σας πω. Θα τα βρούμε όλα, θα τα κανονίσουμε, μην ανησυχείτε. Και εννοείται ότι θα φροντίσω να είσαστε στο εξώφυλλο του περιοδικού Μίστερ, ως ο διευθυντής του ψυχιατρικού ιδρύματος της χρονιάς. Του πιο αξιόπιστου ιδρύματος, Φώτη μου, χαλάρωσε, αγόρι μου, σε παρακαλώ. Χαλάρωσε λιγάκι. Χαλάρωσε. Μα τι να χαλαρώσει, βρε Αργύρι. Μας έχουν πιάσει όλοι στο στόμα τους. Σε παρακαλώ, ρε Ελπίρα, για καλό έρθεις εσύ εδώ. Αν δεν πήγαινε παραπέρα. Αφού 2-3 καλεσμένοι έφυγαν. Έχω ξεφτυλιστεί εντελώς, Αργύρι. Φώτη μου, σε παρακαλώ, πιες κάτι. Δεν μπορώ. Πιες εσύ. Καλά. Δεν μπορώ άλλο, δεν μπορώ. Φώτη, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Σε παρακαλώ. Πρέπει να μάθεις να περιμένεις τις γυναίκες, παιδάκι μου, αυτές. Αν δεν σε στήσουνε λίγο, δεν το έχουν καλό. Δεν είμαστε όλες ίδιες. Ναι, η αλήθεια είναι ότι μερικές είστε χειρότερες. Φώτη μου, πίστεψέ με. Ο άντρας γεννήθηκε για να υπομένει τις γυναίκες. Τι απόψεις, Χριστέ μου, τι απόψεις. Άρα αυτό που σου λέω εγώ, από τότε που αποκόπηκε από το πλευρό του Αδάμ, αυτό το παϊδάκι ντύνεται, στολίζεται, βάφεται και βγαίνει έξω για να βασανίζει τον άντρα. Δεν μου λες, σε χαλάρωσα λιγάκι κάπως? Θα πάω να τη βρω, τέλος. Φώτη, σε παρακαλώ. Μην πας, θα τα κάνεις χειρότερα τα πράγματα. Άκου που σου μιλάω. Γιατί τότε, αγόρι μου, δεν θα ρίξεις εσύ το παϊδάκι στα κάρβουνα, αλλά θα σε συγκοψίσει αυτό. Θέλετε να με τελεάσετε με τα εξώφυλλα? Καλέ, πώς σας πέρασε αυτό από το μυαλό, Ακούστε να σας πω. Μόνο με υπογραφή συγγενή του μπορεί να βγει από εδώ μέσα. Φέρτε μου έναν αμέσως. Θα κάνω ό,τι μου πείτε, ό,τι μου πείτε. Πηγαίνετε εσείς, κάνετε τα χαρτιά και εγώ θα ετοιμάσω το συγγενή, εντάξει. Πήγαινε να το βρεις, πήγαινε να το βρεις. Έλα, πήγαινε να το βρεις. Τι ωραία μουσική μου πες, βρε αγοράκι μου. Ναι. Και μία είναι η λύση για να βγεις. Πρέπει αμέσως να με παντρευτείς. Θα πάω να τη βρω. Δεν μπορώ να περιμένω άλλο.
Θα πάω να την βρω γιατί από μόνη της αποκλείεται να έρθει. Έχεις δίκιο, Φώτη μου, έχεις δίκιο. Δεν πρόκειται να έρθει. Δεν πρόκειται να έρθει. Θέλει να μείνει σπίτι της. Δεν θέλει να σε παντρευτεί. Άντε πήγαινε. Πήγαινε να την βρεις, αγόρι μου, πήγαινε να την βρεις. Και όλα αυτά περί έρωτες και γάμοι και τέτοια αυτά δεν ήταν παρά μέρος μιας συνωμοσίας έτσι για να σου σπάσει το τζαμπουκά. Φώτη, πού είσαι, πού πας, Φώτη. Τι γίνεται ρε παιδιά, τρελαθήκαμε όλοι σήμερα. Γρηγόρη μου, γίνα λίγο. Ναι. Το ξέρω ότι είναι επιπόλαιο αυτό που σου λέω, αλλά είναι ο μόνος τρόπος για να βγούμε από εδώ μέσα. Γι' αυτό πρέπει να μου απαντήσεις, Θα με παντρευτείς, ναι ή όχι? Θα με παντρευτείς? Θα με παντρευτείς? Θα με παντρευτείς? Θα με παντρευτείς? Ναι ή όχι? Πες Κυρία μου, σας παρακαλώ. Δεν τον βλέπετε, δεν είναι σε θέση να σας απαντήσει. Ούτε εσείς είσαστε σε θέση να μου μιλήσετε εμένα. Γι' αυτό να πάτε να ετοιμάσετε τα χαρτιά τώρα αμέσως. Τελικά η τρελή είναι έξω από τα τρελάδικα. Γρηγόρη μου, θα μου απαντήσεις, θα με παντρευτείς, ναι ή όχι? Ναι ή όχι? Λόλα! Λόλα, πού είσαι? Λόλα, γύρισα, μη μου κρύβεσαι. Λόλα! Περίεργο. Πολύ περίεργο. Αυτό δεν γίνεται. Πρέπει να βγάλετε άδεια. Έλα ρε παπά μου τώρα, γιατί μας σπάσει και μας ξενερώνεις δηλαδή. Κάνε μου... Θα μιλήσω εγώ. Πάτερ μου, πάντρεψε μας. Δεν το βλέπεις ότι αυτή τη στιγμή είναι ευλογημένη από το Θεό? Σε παρακαλώ, δεν το καταλαβαίνεις καθόλου? Τον αγαπάω. Αφού σας λέω, δεν γίνεται, πρέπει να βγάλετε άδεια. Συγγνώμη Πάτερ, να σας μιλήσω ένα λεπτό. Αν τον αφήσουμε, μπορεί να το ξανασκεφτεί και να αλλάξει γνώμη. Λες, Όλα είναι πιθανά. λες να αλλάξει γνώμη. Λοιπόν, αυτός ο γάμος θα γίνει. Υπάρχει ένα πρόβλημα. Τι πρόβλημα? Δεν έχω νηφικό. Από μικρό ονειρευόμουν να ντυθώ νύφη. Μήπως όταν να βάλουμε μέχρι να βρω ένα? Μα τι λες τώρα, να βρούμε τον ηθικό, να χάσουμε τον γαμπρό. Δεν μου λες αγάπη μου. Τον αγαπάς. Πολύ. Νιώθεις μέσα σου έτοιμη να παντρευτείς. Γι' αυτό γεννήθηκα. Ωραία. Τότε φοράς Το εσωτερικό νηφικό. Όλα καλά. Παντρέψου τον. Όχι. Τι όχι? Όχι, δεν θέλω να σε παντρευτώ. Γιατί? Γιατί δεν σ' αγαπώ. Γιατί μου δεν με νοιάζει αν μ' αγαπάς ή όχι. Εγώ θέλω